μπορούμε εύκολα να ξεχωρίσουμε τη φωνή ενός παιδιού από ενός γέροντα. Τι συμβαίνει στη φωνή μας και είναι τόσο διακριτή η διαφορά? Γερνάει η φωνή μας? Και αν ναι, πώς? Ελάτε να ανακαλύψουμε μαζί τις αλλαγές που συμβαίνουν στη φωνή μας καθώς μεγαλώνουμε. Γεια σας, είμαι η Ειρήνη Τσιρακίδου, λυρική μονοδός και καθηγήτρια φωνητικής και σήμερα η Phonoquest φιλοξενεί τον κύριο Χρήστο Βρούτσο, οτορινολαρυγγολόγο, με τον οποίο θα συζητήσουμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, το θέμα της γύρανσης της φωνής. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνετε να μας δώσετε αυτή τη συνέντευξη. Ευχαριστώ και εγώ. Για ποιον λόγο αλλάζει η φωνή μας όταν γερνάμε? Λοιπόν, για να πούμε για ποιο λόγο, για να το καταλάβουμε για ποιο λόγο αλλάζει η φωνή μας όταν γερνάμε, καλό θα είναι να πούμε και δύο πραγματάκια για το πώς βγαίνει η φωνή. Έτσι, πώς σχηματίζεται η φωνή. Η φωνή λοιπόν ξεκινάει, η διαδικασία του σχηματισμού της φωνής ξεκινάει στους πνεύμονες. Οι πνεύμονες βγάζουν αέρα με την εκπνοή. Ο αέρας αυτός περνάει μέσα από τις φωνητικές χορδές στο λάρυγα. Οι φωνητικές χορδές συσπώνται, οπότε διαμορφώνουν τα ηχητικά κύματα, σχηματίζουν τα ηχητικά κύματα και η τελική διαμόρφωση της φωνής έρχεται στην κεφαλή με τη συνδρομή της γλώσσας, των οδιών και των χιλιών. Οτιδήποτε λοιπόν μπορεί να επηρεάσει όλα αυτά τα όργανα και τις δομές που εμπλέκονται στο σχηματισμό και στην παραγωγή της φωνής μπορεί να επηρεάσει και τη φωνή. Για παράδειγμα, όσο μεγαλώνουμε, μπορεί να χάσουμε τα δόντια μας, έτσι, ή να φοράμε μασέλα, οπότε μοιραίως έχουμε και αντίκτυπο στη φωνή. Επιπλέον να τροφεί η γλώσσα, τα χείλια, μειώνεται η παραγωγή σάλιου. Είναι λόγοι όλοι αυτοί που θα αλλάξουν τη φωνή μας. Όσον αφορά ειδικά τους πνεύμονες, δηλαδή το σημείο που ξεκινάει η διαδικασία της παραγωγής της φωνής, όσο μεγαλώνουμε, ελαττώνεται και η ικανότητα, η ελαστικότητα του θώρακα, αλλά ελαττώνεται και η ικανότητα του θώρακα να βγάζει πολύ και δυνατά τον αέρα και για μεγάλη διάρκεια. Αυτό έχει να κάνει τώρα κυρίως με το γεγονός ότι εξασθενούν οι αναπνευστικοί μυς. Ο θώρακας έχει κάποιους μυς με τους οποίους οι οποίοι τον βοηθάνε να συμπτύσσεται ώστε να βγάλει τον αέρα. Οι μυς αυτοί εξασθενούν με την πάροδο της ηλικίας, με αποτέλεσμα σιγά σιγά ο θώρακας να μην έχει την ίδια ικανότητα όπως την είχε στην νεανική ζωή, στην νεανική ηλικία, να βγάλει τον αέρα. Έτσι ο αέρας βγαίνει και λιγότερος, αλλά και με λιγότερη ένταση. Με αποτέλεσμα να μειώνεται αναλόγως και η διάρκεια της φωνής, αλλά και η ένταση. Άρα μιλάμε για έναν γενικότερο εκφυλισμό. Ακριβώς. Που έχει να κάνει με την ηλικία. Θα μπορούσαμε έτσι, μου δημιουργείται η εξής απορία. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι εξαιτίας της μικρής πίεσης αέρα που έχουμε, μειώνεται και η αποτελεσματικότητα της φωνής, δηλαδή ότι επηρεάζονται οι χορδές στον τρόπο που κλείνουν, ή δεν το επηρεάζει καθόλου? Όχι, αυτό δεν επηρεάζει. Η ποσότητα του αέρα που βγαίνει δεν επηρεάζει τις χορδές, αλλά οι ίδιες οι χορδές γερνάνε με την πάροδο των χρόνων και επιπλέον, όπως είπαμε, έχουν να διαχειριστούν μικρότερο όγκο και τη λιγότερη δύναμη ισχύ εξόδου του αέρα. Ειδικότερα να πούμε και δύο λόγια για το λάρυγγα τον ίδιο, που διαμορφώνεται, όπως είπαμε, σχηματίζονται τα ηχητικά κύματα. Εκεί πέρα οι φωνητικές χορδές αφενός γίνονται πιο λεπτές όσο περνάνε τα χρόνια, λεπταίνουν και γίνονται και πιο στεγνές λόγω ελάττωσης των εκρήσεων. Σάλιου, εκρήσεων από τους βλενογόνους. Γίνονται και πιο ευπαθείς, συγγνώμη σας διακόπτω. Επειδή έχουμε λέπτυνση του βλενογόνου, έχουμε και μεγαλύτερη ευπάθεια στις χορδές, δηλαδή είναι πιο ευπαθή στον τραυματισμό. Σαφέστατα, αυτό ισχύει απόλυτα που λέτε. Όπως επίσης όσο μεγαλώνουμε, προφανώς εκτιθέμεθα και σε πολύ περισσότερους βλαπτικούς παράγοντες. Ένας νέος άνθρωπος και είναι λιγότερο πιθανό να εκτεθεί σε κάποιους παράγοντες και
εκτίθεται προφανώς λιγότερο χρόνο. Αν για παράδειγμα κάποιος είναι καπνιστής, απλά πράγματα λέω, έτσι στα 20 χρόνια σίγουρα θα έχει καπνίσει λιγότερο από τον ίδιο τον άνθρωπο στα 60 ή στα 70. Σωστά, σωστά. Άρα θα έχει εκτεθεί πολύ λιγότερο στον λακτικό παράγοντα. Επιπλέον, όσο μεγαλώνουμε, μπορεί να υπάρχουν και άλλες παθήσεις, αλλεργίες, αναπνευστικές παθήσεις των πνευμόνων κλπ. Τα οποία οι γιορτές και αυτές να επηρεάσουν. Ειδικά στον Λάριγκα, τι συμβαίνει? Ειδικά στο Λάριγκα τώρα, εκτός από την έκθεση του βλενογόνου, όπως είπαμε, και την ελάττωση της υγρασίας, την πληρότητα που έχει, ο Λάριγκας κάτω από τον βλενογόνο υπάρχει ένας χιτώνας που λέγεται υποβλενογόνιος, ο οποίος είναι γεμάτος ελαστικές ίνες. Με αποτέλεσμα να έχει έντονη ελαστικότητα. Με τη γύρανση, οι ελαστικές αυτές ίνες μειώνονται σε αριθμό, με αποτέλεσμα να γίνεται πιο δύσκαντος, ας το πούμε έτσι, ο χιτώνας αυτός. Επιπλέον, κάτω από αυτόν υπάρχουν οι φωνητικοί μυς. Οι μυς που κινούν τις φωνητικές χορδές. Με την πάροδο της ηλικίας και αυτοί εκφυλίζονται, ατροφούν, χάνουν την ισχύ τους, έτσι, και χάνουν και τη δυνατότητα, χάνουν τη δύναμή τους, με αποτέλεσμα και η φωνή μοιραίως να μην βγαίνει τόσο ισχυρή όσο άλλοτε. Μάλιστα. Τι μπορεί να επιταχύνει την γύρανση? Πολλοί παράγοντες. Ένας προφανής, ειδικά για τους ανθρώπους που χρησιμοποιούν πολύ τη φωνή τους, είναι η κατάκτηση. Έτσι. Ένας τραγουδιστής, ένας εκπαιδευτικός, οποιοσδήποτε πάση περιπτώσει χρησιμοποιεί συχνά τη φωνή του, μπορεί να πέσει στην παγίδα της κατάκτησης πολύ εύκολα για πολλούς και διάφορους λόγους. Η κατάκτηση φωνής εννοείται είτε να τη χρησιμοποιεί πάρα πολύ χρόνο, συνεχόμενα ειδικά και χωρίς διαλύματα, είτε σε πολύ μεγάλες συντάσεις, και όταν λέω εντάσεις κυρίως εννοώ τις έντονες αυξομοιώσεις της χρήσης της φωνής. Απ' την άλλη μεριά ισχύει και το αντίθετο. Αν δεν χρησιμοποιούμε τη φωνή μας, έτσι, έρχεται μια σχετική ατονία, τεμπελιά των φωνητικών μειών, με αποτέλεσμα αυτό σιγά σιγά να τους κάνει αδύνατους. Και όσο μεγαλώνουμε, όσο περνάνε τα χρόνια, τελικά η φωνή να μην βγαίνει ισχυρή. Επίσης, άλλος λόγος είναι η αφυδάτωση. Να μην πίνουμε πολύ νερό, έτσι να το πω απλά. Δεν υπάρχει υγρασία στο βλενογόνο, το οποίο έχει βέβαια αρνητικές συνέπειες και στα υπόλοιπα όργανα του σώματος, έτσι. Άλλος λόγος φυσικά είναι το κάπνισμα, έτσι, που πέραν των παθήσεων που προκαλεί, επιδεινώνει και την ξηρότητα, έτσι, του βλενογόνου. Άλλοι παράγοντες είναι άλλες συνυπάρχουσες παθήσεις, ειδικά των πνευμόνων και ειδικά αυτές που προκαλούν βήχα, έντονο ή συχνό βήχα. Το στομάχο. Παθήσεις του στομάχου επίσης, ειδικά αν υπάρχει παλινδρόμηση, επίσης μπορεί να επηρεάσουν, γιατί στην παλινδρόμηση γυρίζει πίσω οξύ από το στομάχι, το οποίο είναι ισχυρό, είναι μικροφλόριο και μπορεί να προκαλέσει ένα είδος χημικού εγκάρματος στην περιοχή του Λάριγκα και στις φωνητικές χορδές, με αποτέλεσμα να μην είναι τόσο αποδοτική η φώνηση. Έχω τύχει να δω πραγματικά Λάριγκες ανθρώπων οι οποίοι έχουν προβλήματα με παλινδρόμηση. Πραγματικά είχαν κατακτονές στη φλεγμονή. Ναι, η εικόνα σε σοβαρές περιπτώσεις παλινδρόμησης είναι πολύ αλλαγμένη και πολύ έντονα τα συμπτώματα. Όταν έχουμε παλινδρόμηση, τι ακριβώς συμβαίνει επάνω στις χορδές? Γιατί πάρα πολλοί τραγουδιστές, δηλαδή εγώ το συναντώ και σε τραγουδιστές της όπερας, σύγχρονου, του τραγουδιού, ένα από τα συμπτώματα που βλέπουμε στους τραγουδιστές της όπερας είναι, εκτός από τον καύσο τον έντονο και την ξηρότητα που σε κάνει και νιώθεις, πολλές φορές είναι σαν να σπάει η φωνή σου. Δεν μπορείς να πας την εδώ. Τι ακριβώς συμβαίνει τότε? Επειδή πέφτει οξύ, το οξύ είναι υδροχλώριο. Το ισχυρό οξύ κάνει χημικό έγκατο. Οπότε, πέραν ο ερεθισμός αυτός που προκαλεί, μεταξύ άλλων κάνει και ένα είδημα, πρίξιμο. Με αποτέλεσμα να μην μπορούν να κλείσουν καλά οι χορδές. Κάποια στιγμή, όταν οι απαιτήσεις είναι πολύ έντονες, αυτό δεν θα μπορεί να μην το καταλάβει στην ομιλία του, αλλά όταν οι απαιτήσεις είναι έντονες, όπως ο τραγουδιστής κάτω των απαιτήσεων, έτσι θα βρούμε τα προβλήματα. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για την υπέροχη συνέντευξη που κάναμε, για την γνώση σας που μοιράζεστε μαζί μας. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe
και να πατήσετε το notification bell για κάθε καινούριο βίντεο που θα ανεβάζουμε.